Ο κουβαντικός αρχιτέκτονας, η συνείδηση ως πεδίο υλοποίησης. Το πείραμα της διπλής σχισμής δεν είναι απλώς ένα παράδοξο της φυσικής, είναι η απόδειξη ότι η αντικειμενική πραγματικότητα, όπως την αντιλαμβανόμαστε, δεν υφίσταται χωρίς τον παρατηρητή. Στον κβαντικό μικρό κόσμο, τα ηλεκτρόνια δεν κινούνται ως στερεά αντικείμενα, αλλά ως κύματα πιθανότητες, καταλαμβάνοντας ταυτόχρονα όλες τις δυνατές θέσεις στον χώρο. Όταν όμως παρεμβαίνει ένας ανιχνευτής, μια συνείδηση που καταγράφει την πληροφορία, το σύστημα υποχρεώνεται σε μια απότομη μετάβαση. Η κυματοσυνάρτηση, όπως λέμε, καταραίει ακαριέα και το κύμα παγώνει σε ένα συγκεκριμένο σωματίδιο. Εδώ καταργείται το όριο μεταξύ υποκειμένου και αντικειμένου. Η πράξη της παρατήρησης δεν είναι μια παθητική καταγραφή, αλλά μια ενεργητική παρέμβαση που διαμορφώνει την ύλη. Αυτή η κατάρρευση δεν υποκινείται μόνο από την ψυχρή λογική σκέψη, αλλά από το συναίσθημα, το οποίο λειτουργεί ως η ηλεκτρική τάση που ενεργοποιεί το πεδίο. Αν η σκέψη είναι η πληροφορία, το συναίσθημα είναι η συχνότητα που την εκπέμπει. Όταν ο παρατηρητής βιώνει την αίσθηση του αποτελέσματος πριν αυτό εκδηλωθεί, αυτό που οι μύστες ονομάζουν βεβαιότητα ή πίστη, ουσιαστικά ευθυγραμμίζει την προσωπική του δόνηση με μια συγκεκριμένη κβαντική πιθανότητα από το άπειρο πεδίο. Στο επίπεδο της καθημερινής εμπειρίας, οι περισσότεροι από εμάς παραμένουμε εγκλωβισμένοι σε μια ατέρμονη μέτρηση της έλλειψης και του προβλήματος, αναγκάζοντας το πεδίο να μας επιστρέφει συνεχώς την ίδια στερεή αρνητική πραγματικότητα. Η υπέρβαση έρχεται μέσω της κβαντικής αποστασιοποίησης. Αποσύροντας την προσοχή μας από το σωματίδιο εντός εισαγωγικών του προβλήματος, επιτρέπουμε στην κατάσταση να επιστρέψει στη μορφή του κύματος, όπου όλα είναι πάλι δυνατά. Οι άνθρωποι που χακάρουν το σύστημα, οι πνευματικοί οδηγοί και οι θεραπευτές, δεν κάνουν τίποτε παραπάνω από το να επιβάλλουν μια ισχυρότερη παρατήρηση πάνω στο χάος. Χρησιμοποιούν το συναίσθημα ως μαγνήτη για να επιλέξουν την εκδοχή της υγείας ή της αυθονίας μέσα από τον ωκεανό των πιθανοτήτων. Η ύλη, αποτελούμενη κατά 99,99% από κενό χώρο, είναι απλώς πληροφορία που περιμένει μια εντολή. Ο καθένας είναι ο αρχιτέκτονας του πεδίου του. Εκεί που ρίχνει το φως της συνειδητής του εστίασης, εκεί αναγκάζει και το σύμπαν να υλοποιηθεί σε αυτό που θέλει. Τα κύματα γάμα 30-100 Hz είναι η συχνότητα της υπερσυνείδησης, της απόλυτης εγκεφαλικής συνοχής. Στην κατάσταση αυτή ο εγκέφαλος δεν σκέφτεται, αλλά βλέπει την ενότητα του πεδίου. Ένας άγιος ή ένας γκουρού σε κατάσταση γάμα δεν είναι ένας απλός θεατής, είναι ένας παρατηρητής υψηλής ισχύως που μπορεί να επιβάλλει τάξη στο κουβαντικό χάος. Αν η σκέψη είναι η πληροφορία, τα κύματα γάμα είναι ο φορέας που την εκτοξεύει στο πεδίο με τέτοια ορμή, ώστε η ύλη να μην έχει άλλη επιλογή από το να υπακούσει. Το συναίσθημα εδώ λειτουργεί ως ο τελικός καταλύτης. Όταν η βιολογική συχνότητα γάμα ενώνεται με την αίσθηση του αποτελέσματος, τη βεβαιότητα ότι αυτό που ζητάς έχει ήδη συμβεί, ο παρατηρητής βγαίνει από τη γραμμική ροή του χρόνου. Αποσύροντας την προσοχή μας από το σωματίδιο σε εισαγωγικά του προβλήματος, επιτρέπουμε στην κατάσταση να επιστρέψει στη μορφή του κύματος, εκεί όπου η θεραπεία ή η λύση είναι ήδη παρούσες ως πιθανότητες.